Η νέα κυβέρνηση του Κυριακούλη Μαυρομιχάλη νομοθετεί 169 νομοσχέδια σε 82 μέρες, με τους αξιωματικούς να παρακολουθούν από τα θεωρία. Παρά το θεαματικό έργο, κανείς δεν εμπιστεύεται πια τους παραδοσιακούς πολιτικούς. Μετά από αλλεπάλληλες κυβερνητικές κρίσεις αποφασίζουν να καλέσουν από την Κρήτη ένα νέο και δυναμικό πολιτικό που πρωταγωνίστησε στην επανάσταση στο Θέρισο, τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Τύχη αγαθή, έγινε η σκέψη να κληθεί ο Ελευθέριος Βενιζέλος, ο οποίος δεν ήταν άπειρος και άμυρος πολιτικής, αλλά ούτε και στρατιωτικών, ας το πούμε, γνώσεων. Οι εφημερίδες παρουσιάζουν τον Βενιζέλο σαν ισχυρή προσωπικότητα. Ο κύριος Βενιζέλος είναι λίαν ευφυής ανήρ και τούτον αποτελεί εγγύηση δια την πολιτείαν και δια των τόπων. Το παλάτι από την πρώτη στιγμή αντιδρά στην επιλογή Βενιζέλου. Ο Βενιζέλος βέβαια είχε ένα παρελθόν αντιδυναστικό λόγω της εμπλοκής του στο Θέρισο κλπ. Και δημιουργούσε την υπόνοια ότι όταν ερχόταν ως ηγετική φυσιογνωμία στην Ελλάδα θα τασσόταν υπέρ της αλλαγής του πολιτεύματος. Ωστόσο ο Βενιζέλος είναι ρεαλιστής και κόντρα στην κοινή γνώμη αρνείται να αλλάξει το πολίτευμα και να καταργηθεί η βασιλεία. Γνώριζε ότι η βασιλεία ήταν ένα πολίτευμα το οποίο ήταν αρεστό άλλωστε στις μεγάλες δυνάμεις της εποχής. Και ιδιαίτερα η Μεγάλη Βρετανία, η οποία είχε στείλει το στόλο της Μεσογείου στον Πειραιά ως αποφασιστική ένδειξη ότι δεν πρόκειται να ανεχθεί καθεστωτικές μεταβολές. Έχοντας κερδίσει την εμπιστοσύνη του παλατιού, ο Βενιζέλος είναι ελεύθερος να προχωρήσει στο έργο του.